Έλα, Αντρέα! Μεγαλύνθη την Ιφίος ο Αβραάμ και ευλογήθηκε ως ο Ισαάκ και πληθύνθη ως ο Ιακώβ, πορευόμενος εν ειρήνη και εργαζόμενος εν δικαιοσύνη τας εντολάς του Θεού. Και εσύ νύμφη, μεγαλύνθη ως η Σάρα και εφράνθη ως η Ρεβέκα και πληθύνθη ως η Ραχήλ, εφρενωμένη το ιδίο ανδρή, φυλάτουσα τους όρους του νόμου, ότι ούτως ευδόκησεν ο Θεός. Του Κυρίου δεηθόμαι, ο Θεός ημών.